Να μας ζήσει, Στέφανε Αυγερινέ. Να μας ζήσει. Κύριε Αυγερινέ. Κύριε Αυγερινέ, ένα ποίημα σας. Καλά, καλά. Θα σας πω ένα που έγραψα στα νεανικά μου χρόνια. Παρακαλώ να γίνει ησυχία. Απόψε, σήμερα και χθες, όλες οι πόρτες είναι κλειστές κι εγώ είμαι απόξω. Και μες στο θάμπο, παίρνω αμπάριζα να μπω και με πετάνε όξω. Όλος ο κόσμος μ' αγνοεί, βαρέθηκα πια τη ζωή, τους φόνους και τα μίση, αλή και τρισαλή, φωνάχτα μέσω στον αλή να με καρατομήσει. Θυμάμαι εκείνη την ελληνική ταινία με τον Θανάση Βέγκο, όπου οι κοπέλες της εποχής αντί να προτιμήσουν τον όμορφο, προτιμάνε τον ποιητή. Με τον Κακαβά, τον Κώστα Κακαβά. Με τον Κώστα Κακαβά. Ciao bambino! Ciao bambines! Για έλα εδώ εσύ. Με συγχωρείτε. Σας παρακαλώ. Σας αρέσει αυτός ο άνθρωπος? Ο ποιητής, Έστω ο ποιητής. ο κατακτητής. Ναι, ο κατακτητής. Μα είναι να ρωτάτε. Δεν τον είδατε κι εσείς. Είναι ο ιδεώδης άντρας. Καλά, δεν βλέπετε τι χάλια έχει. Αυτός είναι σακιμπατζής. Αστιεύεστε βέβαια. Αυτός είναι κούκλος. Κούκλος, Μάλιστα κούκλος. Και δεν πιστεύω να θέλετε να συγκρίνετε τον εαυτό σας με εκείνον. Πάμε, Χριστίνα. Πάμε. Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν τα πράγματα έχουν αλλάξει, αν σήμερα θα συνέβαινε το ίδιο σε μια τέτοια περίπτωση. Τώρα βέβαια το παράδειγμα που αναφέρατε είναι γκροτέσκο και βεβαίως είναι στα πλαίσια μιας φανταστικής κατάστασης. Δεν νομίζω ότι ποτέ τα πράγματα ήταν έτσι. Πάλι είναι μέσα σε έναν εξοραϊσμό και σε μια ρομαντική προσέγγιση όλων αυτών των θεμάτων γύρω από την ποίηση. Όμως θα επαναλάβω ότι η ποίηση στην Ελλάδα, μολονότι μπορεί να μην αφορά το σύνολο των ανθρώπων, ας μην είμαστε υπεραισιόδοξοι, ούτε να παραγνωρίζουμε την πραγματικότητα, όμως νομίζω ότι ακόμα και άνθρωποι οι οποίοι δεν διαβάζουν ποίηση ή δεν έχουν διαβάσει πότε, δεν έχουν ενδιαφερθεί να διαβάσουν ποίηση, για την ποίηση ως ιδέα, ως φαινόμενο, έχουν ένα σεβασμό και μια εκτίμηση. Παρ' όλα αυτά, ο μέσος Έλληνας πολλές φορές θα έχει την εικόνα του ποιητή Φανφάρα στο έργο «Ξύπνα Βασίλη», ουσιαστικά να γελιοποιεί την ποίηση. Μία τέτοια εικόνα δεν κάνει ζημιά σε αυτό που έχει ο κόσμος στο μυαλό του για τον ποιητή? Δεν νομίζω ότι μπορεί να κάνει ζημιά. Αυτά έχουν υπάρξει ξανά και ξανά, ακόμη και για συγκεκριμένους ποιητές. Θυμάμαι ότι για τον Εγκονόπουλο και για τον Εμπειρίκο είχαν υπάρξει και νούμερα επιθεώρησης. Εμφανίζονταν δύο έτσι μισότρελοι, ο ένας λεγόταν Μπιρμπυρίκος και ο άλλος Δυσεγκονόπουλος, θέλοντας να σατηρίσουν κάπως τους πρώτους Έλληνες υπερρεαλιστές. Να σας πω, σε αυτές τις περιπτώσεις κανείς υποδίεται τον ποιητή ή υποδίεται αυτόν που οι άλλοι νομίζουν ότι υποδίεται το πρόσωπο που υποθέτει ότι οι άλλοι φαντάζονται ως ποιητή. Σκοτάδια στραφτερέ καθρέφτη μου, μέσα σου ανοίγονται χιλιάδες δρόμοι. Ακόμα και η παρηγοριά μέσα στο έργο σας και η ελπίδα βρίσκονται κάπου βαθιά μέσα στο μαύρο. Θα υπήρχε περίπτωση, κύριε Φωστιέρη, να υπάρχει τόσο σκοτάδι στο έργο σας χωρίς να κυριαρχεί στη ζωή σας? Δεν μπορώ να πω ότι κυριαρχεί, αλλά αυτό που πιστεύω είναι το ότι στην ποίηση το μεγαλύτερο κομμάτι που περνάει είναι το σκοτεινό κομμάτι του εαυτού μας. Και είναι αυτό το οποίο δεν αναλώνεται στην καθημερινή ζωή. Θα έλεγα ότι είναι το υπόλοιμα από μια ατελή καύση. Οτιδήποτε μπορεί να καεί, να αναλωθεί μέσα στην πραγματική ζωή, μέσα στην πραγματική πραγματικότητα, αυτό χάνεται. Αυτό το οποίο μένει, το κάρβουνο που μένει από αυτή την ατελή καύση, είναι βέβαια μαύρο και αυτό που μένει πολλές φορές μετασχηματίζεται σε ποίηση. Κάπου παρατηρείτε πως τα μυρμήγκια και τα κουνούπια αδιαφορούν για την τόσο γελία διάρκεια της ζωής τους και τρέχουν και πετούν σαν να πιστεύουν πως η ύπαρξή τους ή μη δεν κάνει καμιά διαφορά.
ενώ ο άνθρωπος με τη γνώση του θανάτου αισθάνεται νεκρός από τη γέννησή του ακόμα. Φοβάστε το θάνατο, κύριε Φωστιέρη? Αυτό που με βοήθησε πολύ στο να μην φοβάμαι το θάνατο είναι κάτι το οποίο είπαν οι Στοικοί, κάτι πολύ σημαντικό. Ότι αυτό το οποίο χάνει κανείς, όποτε και αν τον πλησιάσει ο θάνατος, δεν είναι ούτε το παρελθόν, το οποίο ήδη το έχει ζήσει και ήδη είναι χαμένο, ούτε το μέλλον, γιατί είναι κάτι το οποίο δεν πρόκειται να το ζήσει στην πληρότητά του. Ούτως ή άλλως δεν επρόκειτο να ζήσουμε αιωνίως. Άρα λοιπόν, αν το σκεφτεί κανείς, αυτό το οποίο χάνουμε με το θάνατο είναι αυτό το απειροελάχιστο μόριο χρόνου, το απειροελάχιστο μόριο αιωνιότητας που είναι η στιγμή. Είναι το τώρα. Αυτό λοιπόν το τώρα, είτε σήμερα χαθεί, είτε αύριο, είτε μεθαύριο, είναι το ίδιο. Λοιπόν, από τη στιγμή που δεν έχουμε να χάσουμε ούτε το πριν ούτε το μετά, είναι πολύ μικρή απώλεια εν τέλει ο θάνατος. Πάρα πολύ μικρή απώλεια. Υπάρχουν σε πολλά ποίηματά σας εκ πρώτης όψεως μικρής σημασίας αναφορές σε μυρμήγκια, αράχνες, μύγες, ενώ συνήθως η ποίηση μας έχει συνηθίσει σε αναφορές σε κεφαλαιώδη θέματα και μεγάλες σημασίες. Αυτό είναι αλήθεια, όπως αλήθεια είναι όμως ότι ο θεματικός πυρήνας ενός ποίηματος δεν νομίζω ότι έχει σχέση με την αξία και με τη σημασία του ποίηματος. Κάθε τι μέσα στο ποίημα λειτουργεί ως δείγμα, είναι παραδείγματος χάριν, και μέσα από το μικρότερο στοιχείο, μέσα από το κύτταρο, μπορεί κανείς να αναχθεί στο όλον. Λοιπόν, ο Όμηρος, ο οποίος ήταν ο μέγας δημιουργός των γνωστών επών, είναι και αυτός που πολλοί υποθέτουν ότι έγραψε την βατραχομοιομαχία, δηλαδή τον πόλεμο ανάμεσα στα βατράχια και στα ποντίκια. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ο ίδιος ποιητής, ο οποίος εξιστορούσε τις τεράστιες μάχες των ηρώων στον Τροϊκό πόλεμο, ασχολήθηκε και με τα βατράχια και τα ποντίκια. Άρα αυτό το οποίο έχει σημασία, όπως είπε και ο Αναξαγόρας, είπε κάτι πολύ ωραίο, ότι το γάρος μικρόν άπειρον εστί. Λοιπόν, το μεγάλο και το μικρό είναι άλλης τάξεως διαβαθμίσεις και όχι ποιητικής.